Λοιπόν, θα κάνω μία χορτόπιτα. Και εδώ πέρα τα υλικά που θα βάλω στην χορτόπιτα είναι τα χόρτα που έχω ήδη ετοιμάσει και είναι παπαρούνα και σπανάκι. Τα έπλυνα και λίγο τα άχνησα για να φύγουν τα πολλά νερά. Επίσης θα βάλω ξερό κρεμμύδι, φρέσκα κρεμμυδάκια, ένα πράσο, άνηθο και κολοκύθα κόκκινη. Λοιπόν, ξεκινάω να κόβω τα λαχανικά με το μαχαίρι και θα τα βάλω στο σκεύος για να ξεκινήσω, για να τα κάνω 3-4 λεπτά όλα μαζί για να ετοιμάσω τη γέμιση πριν τη βάλω στην πίτα. Εγώ το κάνω έτσι για να μην βγάλουν πολλά νερά τα λαχανικά στην πίτα όταν αυτή θα ψήνεται. Τα κόβω και χοντρά. Πρώτο το κρεμμύδι. Πολλοί τα κάνουν στο ρεντέ, εμένα μου αρέσει έτσι να είναι χοντροκομμένα τα λαχανικά και να αφήνουν όλα τους χυμούς τους και τα οράματά τους. Λοιπόν, τα κρεμμυδάκια μας. Και το πράσο. Θα βάζω στην κατσαρόλα που θα γίνει η γέμιση. Εγώ δεν τσιγαρίζω τα φαγητά, γιατί έτσι είναι πιο υγιεινά και μ' αρέσει που αφήνουν τα ζουμιά τους. Λοιπόν, αυτή είναι η κολοκύθα. Τα κρεμμύδια και το πράσο έχουν αχνιστεί αρκετά και είναι ώρα να ρίξουμε την κολοκύθα, γιατί η κολοκύθα θα βγάλει πολλά νερά. Τώρα παίρνουμε το σπανάκι και την παπαρούνα που τα έχουμε αχνίσει στο μεταξύ και τα προσθέτουμε στη γέμιση που έχουμε μέσα στο σκεύος μας και προσπαθούμε να τα ενοποιήσουμε τώρα αυτά. Ρίχνουμε αλάτι, ανάλογα με το πόσο αλάτι θέλει ο καθένας στη διατροφή του, πιπέρι, και εμένα μου αρέσει και λίγο κίμινο. Αυτό. Και ρίχνουμε και τον άνηθο. Τώρα. Όπως βλέπετε δεν έχει νερά και δεν έχω βάλει και λάδι. Το λάδι θα το βάλω στα φύλλα, όταν βάλω τη γέμιση στα φύλλα. Και κλείνω και τα φωτιά. Για τη ζύμη θα χρησιμοποιήσω βιολογικό αλεύρι ολικής, μαλακό, βιολογικό λάδι, έξτρα παρθένο, νερό, αλάτι, αυτά. Θα χρησιμοποιήσω την κούπα για να με εξυπηρετήσει καλύτερα. Έτσι, καταρχήν ρίχνω μία κούπα αλεύρι. Κάνω μία λακκούβα μέσα για να ρίξω
λίγο νερό. Ένα κουταλάκι αλάτι. Και ένα κουτάλι της σούπας λάδι. Ωραία. Θα ανακατώσω λίγο έτσι με το κουτάλι λίγο όλα αυτά και ρίχνω σιγά σιγά λίγο νερό, λίγο αλεύρι, λίγο νερό, λίγο αλεύρι μέχρι να φέρω τη ζύμη εκεί που θέλω για να πλάσω τα φύλλα. Έχουμε ετοιμάσει το ζυμάρι που θα χρησιμοποιήσουμε. Εγώ θα ανοίξω 3 φύλλα, επομένως το χωρίζω σε 3 ίσα λίγο πολύ κομμάτια και παίρνω το ένα τώρα και αρχίζω και το ετοιμάζω λίγο ακόμα, το παιδεύω λίγο ακόμα εν πάση περιπτώσει, να το φέρω εκεί που θέλω για να μπορέσω να το ανοίξω. Ρίχνω λίγο λάδι στον πάτο για να μην κολλήσει. Τώρα λοιπόν βάζω τη γέμιση. Εγώ κάνω 2 στρώματα για τη γέμιση, αφήνω το μισό για μια στρώση. Κόβω τη γέμιση για να μπορεί να απλωθεί καλύτερα μέσα στην πίτσα και για να μπορεί να κουμπίσει καλύτερα η πίτσα αργότερα. Τον έχω προθερμάνει στους 200 βαθμούς. Θα την αφήσω μέσα, θα την ελέγχω βέβαια, αλλά καταρχήν θα μείνει μέσα συνεχώς 40 λεπτά και μετά θα την ελέγξω να δω πόσο ακόμα χρειάζεται. Ορίστε η πίτα μας. Χορτόπιτα με παπαρούνα και σπανάκι, με αλεύρι ολικής άλυσης.